Βασικός ψηφιακός μετασχηματισμός μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Πρόγραμμα Ανταγωνιστικότητα. Διάθεση 90 εκατομμυρίων ευρώ για την κάλυψη βασικών αναγκών των ΜΜΕ με σύγχρονες τεχνολογίες πληροφορικής και επικοινωνιών υφιστάμενων πολύ μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων. Η δράση συγχρηματοδοτείται από το Ευρωπαϊκό Ταμείο Περιφερειακής Ανάπτυξης ΕΤΠΑ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και από εθνική συμμετοχή. Δικαιούχοι. Υφιστάμενες πολύ μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις, οι οποίες έχουν κλεισμένη τουλάχιστον μία πλήρη διαχειριστική χρήση. Δραστηριοποιούνται σε έναν από τους επιλέξιμους ΚΑΔ του επενδυτικού σχεδίου για ένα τουλάχιστον έτος. Το επενδυτικό του σχέδιο αφορά αποκλειστικά σε επιλέξιμες δραστηριότητες. Διαθέτουν τουλάχιστον 3 ΕΜΕ εξαρτημένης εργασίας κατά το ημερολογιακό έτος που προηγείται της υποβολής της αίτησης χρηματοδότησης. Προϋποθέσεις συμμετοχής. Να μην έχει ολοκληρωθεί το φυσικό αντικείμενο της επένδυσης ή να μην έχει υλοποιηθεί πλήρως πριν από την υποβολή της αίτησης χρηματοδότησης. Το συνολικό ποσό των ενισχύσεων ίσονος σημασίας de minimis που έχει λάβει στο παρελθόν η ενιαία επιχείρηση συμπεριλαμβανομένης της ενίσχυσης από αυτή τη δράση να μην υπερβαίνει το ποσό των 200.000 ευρώ ή 100.000 ευρώ για τον τομέα των οδικών εμπορευματικών μεταφορών για λογαριασμό τρίτων μέσα σε μια τριετία. Υποβολή αίτησης μόνο σε μία από τις δράσεις. Δράση 1. Βασικός ψηφιακός μετασχηματισμός. Δράση 2. Προηγμένος ψηφιακός μετασχηματισμός. Δράση 3. Ψηφιακός μετασχηματισμός αιχμής μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Προϋπολογισμός αιτήσεων χρηματοδότησης από 18.000 έως 30.000 ευρώ. Ο επιχορηγούμενος προϋπολογισμός της αίτησης χρηματοδότησης δεν δύναται να υπερβαίνει το τριπλάσιο του υψηλότερου κύκλου εργασιών που επετεύχθη σε μία από τις 3 ή λιγότερες εφόσον η επιχείρηση δεν διαθέτει 3 κλεισμένες διαχειριστικές περιόδους που προηγούνται του έτους της υποβολής της αίτησης χρηματοδότησης. Χρόνος υλοποίησης. 9 μήνες από την ημερομηνία έκδοσης της απόφασης ένταξης. Χρηματοδότηση. Η ένταση της ενίσχυσης ανάλογα με το μέγεθος της επιχείρησης ανέρχεται έως το 50% για το σύνολο των περιφερειών της χώρας, ενώ για τις περιοχές δίκαιης μετάβασης μπορεί να ανέλθει έως 60%. Οι περιοχές δίκαιης μετάβασης είναι περιφέρειες Δυτικής Μακεδονίας, Βορείου Αιγαίου, Νοτιού Αιγαίου, Κρήτης. Δήμοι Μεγαλόπολης, Γορτινίας, Τρίπολης, Ιχαλίας. Χρηματοδοτούνται δαπάνες εξοπλισμού, προμήθεια ψηφιακού εξοπλισμού γραφείου, αναβάθμιση υποδομών σύνδεσης στο διαδίκτυο. Δαπάνες λογισμικού, προμήθεια εφαρμογών γραφείου και ψηφιακής ασφάλειας και αποθήκευσης. Προμήθεια εφαρμογών για τη βελτιστοποίηση της παραγωγής της παροχής υπηρεσιών των υποστηρικτικών διαδικασιών της επιχείρησης. Κατασκευή ιστοσελίδας e-shop mobile εφαρμογών. Δαπάνες για παροχή υπηρεσιών που συνδέονται με την ψηφιακή αναβάθμιση, συμβουλευτική υποστήριξη, τεχνική υποστήριξη. Η αίτηση χρηματοδότησης υποβάλλεται ηλεκτρονικά αποκλειστικά μέσω του ολοκληρωμένου πληροφοριακού συστήματος διαχείρισης κρατικών ενισχύσεων, κάνοντας χρήση του τυποποιημένου στο OPSCE εντύπου υποβολής αίτησης χρηματοδότησης. Η υποβολή αιτήσεων έχει ξεκινήσει. Λήξη υποβολών μέχρι εξαντλήσεως του προϋπολογισμού. Η αξιολόγηση των αιτήσεων χρηματοδότησης γίνεται με τη μέθοδο της άμεσης διαδικασίας First in, first out. Για περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να επικοινωνήσετε με το Γραφείο Πληροφόρησης Κοινού στο 801 11 36 300 ή να απευθυνθείτε στα σημεία πληροφόρησης του ΕΦΕΠΑΕ και των περιφερειακών του μονάδων. Ανέβασε επίπεδο στην επιχείρησή σου. Βασικός ψηφιακός μετασχηματισμός. Πρόγραμμα Ανταγωνιστικότητα.